Μάζεψα τα λίγο σε 7 βήματα, 7 πράγματα που πρέπει να προσέξει κάποιος για να καταφέρει να κάνει μια πετυχημένη επιχείρηση στην Κύπρο. Σήμερα πάνω κάτω έχουμε κανένα 50 λεπτό. Να το πάρω 10 λεπτά και τα 7 βήματα, επειδή υπάρχει και νομίζω στη σελίδα του Πανεπιστημίου, τέλος πάντων στο YouTube, και η παρουσίαση να μην φάμε την ώρα να πούμε τα ίδια. Σήμερα θέλω να το κάνουμε λίγο παραπάνω ερωτήσεις και απαντήσεις. Επειδή όποτε πάω να μιλήσω, και 3 ερωτήσεις μπορούν να υποθούν, μάζεψα και εγώ online κάποιες ερωτήσεις και φεράτες. Είναι ερωτήσεις που άτομα που ενδιαφέρονται να κάνουν κάτι δικό τους και έτσι θεωρώ ότι είναι πιο ενδιαφέρον να είναι πραγματικές ερωτήσεις και απαντήσεις με βάση τις δικές μου εμπειρίες. Να ήταν καλό αν έχει κάποιον που σκέφτεται να κάνει κάτι δικό του. Σημειώστε καμιά ερώτηση, να τη συζητήσουμε μετά. Προσπαθήστε να το εκμεταλλευτείτε, να συζητήσουμε όσο πιο αληθινά γίνεται για να μην κάνει ένα μονόλογο ο Γιάννης και να βαρεθούμε. Να σας πω λίγα πράγματα για μένα, για να ξέρετε ποιο είναι το background μου και να είναι και πιο εύκολο για εσάς να αντιληφθείτε πώς θα προέρχονται εκείνα που να σας πω. Σπούδαζα εγώ Πανεπιστήμιο Κύπρου, σπούδαζα διοίκηση επιχειρήσεων, έκανα marketing και τέλειωσα το 2011. Και κάπου για μέσα στο 2011 αποφάσισα ότι ήθελα να κάνω κάτι δικό μου και ξεκίνησα το Student Life. Μαζί με τους συνέτερους μου ήταν ένα φοιτητικό project που το σκεπτικό μας ήταν να κάνουμε μια εταιρεία που να βοηθούσε να εμπλούτιζε τη φοιτητική ζωή στην Κύπρο. Τα πρώτα 6-7 χρόνια ήταν πολλά δύσκολα γιατί ήταν εβδομάδα μπαίνει, εβδομάδα φκένει, πέρκει, καταφέρναμε να επιβιώσουμε, να πάμε παρακάτω. Σήμερα όμως όλα καλά, γιατί καταφέραμε και ανοιχτήκαμε και λίγο σαν εταιρεία, κάνουμε και άλλα πράγματα. Διότι εμείς πήραμε λίγο τον δύσκολο δρόμο, είμαστε 4 συνέτεροι. Που είναι πολλά σπάνιο 4 άτομα να ξεκινήσουν μαζί, να μείνουν και μαζί και να κάνεις κάτι ουσιαστικά μεγάλων τόσο που να μπορεί να συντηρά 4 συνέτερους. Συνήθως 2, το πολύ 3 άτομα. Αλλά ευτυχώς καταφέραμε τα, γιατί καταφέραμε και χτίσαμε μια πολύ καλή σχέση μεταξύ μας οι 4 που μας κράτησαν και στα δύσκολα και σήμερα έχουμε, θεωρώ, όλοι μια πολύ καλή καθημερινότητα λόγω του ότι είχαμε την πολύ καλή σχέση μεταξύ μας. Και ο λόγος που κάνω έτσι λίγο στο σχέση με τους συνέτερους μου να το καταλάβετε που να βγείτε για έξω ότι ό,τι πορεία να ακολουθήσετε, όλη η υπόθεση είναι να μπορείτε να έχετε καλές σχέσεις με τους γύρω σας. Είτε εκείνη είναι η οικογένεια σας, οι φίλοι σας, οι συνάδελφοί σας. Η ζωή είναι ωραία μόνο άμα έχεις καλές ανθρώπινες σχέσεις γύρω σου. Που το Student Life μεταπηδήσαμε πριν 4-5 χρόνια και κάναμε ακόμα μια εταιρεία που μπήκαμε στον τομέα του φαγητού. Ο λόγος που μπήκαμε στον τομέα του φαγητού είναι για αυτό που σας είπα στην αρχή, ο τομέας που είναι το Student Life, που είναι η διαφήμιση και τα εκπαιδευτικά προγράμματα, είναι μικρός για να συντηρούσαν 4 άτομα. Και έτσι είπαμε σε ποιον τομέα να πάμε να μπούμε, που είναι πιο μεγάλος στην Κύπρο, και ήταν το φαγητό. Και ξεκινήσαμε την περίοδο του κορονοϊού τις δραστηριότητες μας στο φαγητό. Συνειδητά ξεκινήσαμε την περίοδο, γιατί υπήρχε μια τάση να αυξάνεται τον delivery. Και έτσι εμείς ήρθαμε και κάναμε ένα μοντέλο που υπάρχει στο εξωτερικό. Είναι μικρή κουζίνα, μισή αίθουσα, και που μέσα βγαίνουν 3 διαφορετικά φαγητά, το μαρινάτο, το flip street και το μακάι. Στο τέλος, πρέπει προλάβουμε να βγάλετε μια φωτογραφία, αν έχω κουπόνια για να τα δοκιμάσετε, 5 ευρώ στο καθένα. Τούτο η μικρή κουζίνα, η τόση, είναι... Εντάξει ρε παιδιά, μου χτυφάει, είναι να... Τούτη η κουζίνα η μικρή, η διαφορά της με το κλασικό το εστιατόριο, είναι ότι μπορείς με 8-10 άτομα να κάνεις όση δουλειά χρειάζεται για να έχεις 50 άτομα. Γιατί να θέλεις και 20 σερβιτόρους και 20 deliveries για να κάνεις τη δουλειά που κάνουμε σήμερα. Αλλά γίνεται γιατί είναι ένα μοντέλο κλειστές κουζίνες και φτιάχνουν φαγητά για delivery. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε Λευκοσία, Λεμεσό, και προσπαθούμε να ανοίξουμε και στη Λάρνακα. Που τούν την πορεία, ρε παιδιά, πρέπει να εργοδότησα, ενώ να κάνω συνεντεύξεις και να εργοδότησα πάνω από 50 άτομα. Έκανα πάρα πολλά λάθη, πάρα πολλά που κάποια πονούμε μέχρι και σήμερα, και προσπαθώ να μαζεύω τις εμπειρίες που έζησα και να τις μεταφέρω με κάθε ευκαιρία που έχω για να κερδίσει, έστω και αν έχει έναν που σκέφτεται να κάνει κάτι δικό του, να κερδίσει κάτι αν θα ακολουθήσετε την πορεία του επιχειρήν. Θα περάσω πολλά γλύωρα και τα 7 βήματα που σας είπα. Η πρώτη ερώτηση που πρέπει να κάνει κάποιος είναι πόσο μεγάλη είναι η αγορά που προσπαθείς να μπεις. Πολλά σημαντική ερώτηση αν κάνεις, γιατί μπορεί να φάεις την ίδια ενέργεια σε 2 διαφορετικές αγορές, τα ίδια πράγματα, αλλά να μην καταφέρνεις να κάνεις κάτι βιώσιμο, γιατί είναι πολλά μικρή και είναι η αγορά που εμπήκες. Ελάβουν του έναν παραλληλισμό όταν ξεκινήσαμε το Student Life, ότι νιώθω ότι, όσο εγωιστικό και αν ακούετε, τούτον ένιωθα ότι σαν που είμαστε ποδοσφαιριστές, ας πούμε, που μπορούμε να παίξουμε στην πρώτη κατηγορία και κάποιος είπε μας, όχι, θα παίζετε μόνο στο αγροτικό. Ήμασταν πολλά καλοί, αλλά στο αγροτικό να μας αφήκω.
Και όταν μπήκαμε στον τομέα του φαγητού, αποδείχτηκε το αίσθημα που είχα ότι ξέρουμε να δουλέψουμε σωστά. Απλά η αγορά που είμαστε έχει ταβάνι. Έχει κάποιον που έχει μια ιδέα. Και ας μην είναι δική σας. Πέτε μια ιδέα για να καταλάβετε τι εννοώ. Να σκεφτεί λίγο κάποιος αν η αγορά είναι αρκετά μεγάλη. Μια ιδέα, οτιδήποτε. Εν βλέπετε κάτι που γίνεις και έτσι έξω και λαλείτε, ας πούμε, καλή ιδέα τούτη, θα το έκανα και εγώ. Άρα εννοείς να γίνεται κάτι σαν Walt Footy Bolt. Ναι. Στο πρώτο ερώτημα, που είναι πόσο μεγάλη είναι η αγορά, είναι τεράστια η αγορά της ιδέας. Απλά το επόμενο ερώτημα που θα σου κάνει οποιοσδήποτε είσαι μπροστά σου που να του λάλες την ιδέα, θα σου λάλεν ο υφιστάμενος ανταγωνισμός πόσο εύκολο είναι να του χτυπήσεις, να καταφέρεις να του πιάσεις μερίδιο. Και πώς. Όλοι κάνουν το ίδιο πράγμα. Έχουν απίστευτη τεχνολογία, ειδικά εταιρείες που έρχονται από το εξωτερικό, που είναι παγκόσμιες και η ανάπτυξη της τεχνολογίας τους γίνεται με τόσο γοργούς ρυθμούς που δεν μπορείς να τους προλάβεις. Όμως, στο ερώτημα αν είναι μεγάλη αγορά, είναι μεγάλη. Είναι εύκολο να καταλάβουμε ότι είναι μεγάλη, γιατί όλοι παραγγέλνουμε, βλέπουμε γεμάτοι δρόμοι με deliveries, άρα καταλαβαίνεις που ζάμε ότι είναι μεγάλη. Πρέπει να βρεις τον τρόπο να κάνεις σαν μια μικρή έρευνα. Δηλαδή, εμείς όταν ξεκινήσαμε το Student Life, η ιδέα μας, η πρώτη, που ήταν καθαρά για να βγάλουμε λεφτά και να επιβιώσουμε, ήταν να ενοικιάζουμε πανεπιστημιακά βιβλία. Όταν τέλειωσα εγώ, αγοράζαμε βιβλία, δεν ξέρω σήμερα τι ισχύει, που ήταν 50-60 ευρώ. Και η ιδέα μας ήταν να έρθει ο φοιτητής να αγοράσει που μας 50-60 ευρώ το βιβλίο και λαούσαμε όταν το φέρεις πίσω θα σου δώσουμε τα μισά. Και γίνεις και τους σαν ενοικιών και πουλούσαμε μετά το μεταχειρισμένο. Και πήγαινε πάρα πολύ καλά τούτο. Πριν ξεκινήσουμε όμως, για να ξέρουμε πόσο ήταν το μέγεθος της αγοράς, έκαναμε ένα ερωτηματολόγιο, περπάτουμε μέσα στους διαδρόμους του πανεπιστημίου και ρωτούμε πόσα βιβλία αγοράζεις, πόσα πληρώνεις. Και πάνω κάτω ήβρα, ας πούμε, το Πανεπιστήμιο Κύπρου πόσα αγοράζαν οι φοιτητές. Και μετά υπέθεσα ότι αφού είχε άλλο 4 πανεπιστήμια στη Λευκοσία, παρόμοιου μεγέθους, και ήβραμε το μέγεθος της αγοράς. Δηλαδή, όποια ιδέα αν πιάσει κάποιος, υπάρχουν πληροφορίες έξω που μπορείς να τις πιάσεις και να προσπαθήσεις να καθορίσεις ποιο είναι το μέγεθος της αγοράς. Είναι πολύ δύσκολο να πεις: έχω την ιδέα και δεν μπορώ να καθορίσω αν θα πετύχει ή όχι. Πολλές ιδέες που έρχονται, ας πούμε, παιδιά που να μιλήσουμε. Θέλω να σκέφτηκα να κάνω φανέλες, να τυπώνω και να πουλώ online. Η πρώτη ερώτηση που κάνει, ας πούμε, είναι πόσες φανέλες να πουλήσεις. Μπορεί να μην ξέρεις πόση είναι η αγορά, αλλά η πρώτη ερώτηση είναι πόσες φανέλες πιστεύεις ότι να καταφέρεις να πουλάς το μήνα. Ξέρω εγώ, 100, και είναι 100 φανέλες το μήνα, 200 φανέλες. Κοστίζει σου 10 ευρώ η φανέλα, πουλάς την 20. Άρα βγάλεις 10 ευρώ από κάθε φανέλα. Να πουλώ 200 φανέλες, να κάνω 2.000 ευρώ. Να πουλώ 300 φανέλες, 3.000 ευρώ. Να βάλω όλα τα λειτουργικά έξοδα που έχω. Και και αντιλαμβάνεσαι μόνο που την ερώτηση είναι ότι αν πας και ευκαιρνώ που πάνω. Αν πας και πάθω όπως το Γιάννη που νιώθε πνιγμένο στα πρώτα του χρόνια ότι είναι αναπνέει. Άρα έχει τρόπους να πιάσεις την κάθε ιδέα και να την αξιολογήσεις. Πολύ ευχαρίστως, ειλικρινά, όποιος θέλει να μου στείλει όποτε θέλετε και να μου πει: Γιάννη, έχω την ιδέα, μπορώ να τη συζητήσουμε. Και πολύ ευχαρίστως θα τη συζητήσουμε αναλυτικά. Τώρα παίρνω το έτσι λίγο βιαστικά, γιατί έχει και κάποια παιδιά που να φύγουν 10.30, να δουν τουλάχιστον τα πρώτα steps και είμαι πάντα available. Το Cowlin είναι μια θεματική, ίσως ήταν το πρώτο βιβλίο που θκεύασα τούτον. Επουλούσα βιβλία, αλλά δεν θκεύαζα βιβλία. Νομίζω παραπάνω και θκεύαζουν, ειδικά τα πανεπιστημιακά, αλλά τούτο ήταν το πρώτο βιβλίο. Και κατάλαβα γιατί δεν θκεύαζα βιβλία, επειδή δεν ήταν ενδιαφέρον τα βιβλία που έρχονταν μπροστά μου. Ήταν θεωρητικά. Ενώ μετά που μπήκα στον τομέα του επιχειρήν, βρίσκω βιβλία και θκευάζω σχεδόν κάθε μήνα, τα οποία απλά είναι πολλά σχετικά με γύρω που μου αρέσκουν και κάθομαι και θκευάζω. Τούτον το βιβλίο εξηγά σου την έννοια του να ξεκινήσεις με κάτι, να δοκιμάσεις την ιδέα σου που την πιο μικρή απλή της μορφή. Εμείς όταν θα ξεκινούσαμε το Student Life, θα χρησιμοποιώ παραδείγματα από μένα για να πιάσετε το point καλύτερα. Είπαμε θα πουλούσαμε, θα ενοικιάζαμε βιβλία. Τι θα σκέφτεται κάποιος πριν 15 χρόνια να πει: θα πουλώ βιβλία. Τι είναι να κάνω? Να κάνω βιβλιοπωλείο ή να κάνω online βιβλιοπωλείο. Εμείς δεν έκαναμε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Πήγαμε και βράμε ένα copy center τα έξω από το Πανεπιστήμιο Κύπρου, που καταλήξαν και οι συνέτεροι που σας λαλώ που είμαστε όλοι μαζί τώρα, που ήταν απλά έκανα copy. Και είπαμε τους: αφού πουλάτε βιβλία εσείς, δώστε μας τούντι γωνιά δαμέ, τόσοι ήταν, θα στήσουμε το Student Life και θα έρχονται οι φοιτητές μέσα και τους λαλούμε να ενοικιάζουμε βιβλία.
Και έτσι δοκιμάσαμε την ιδέα του Student Life, το αν θα επετύχαινε η ιδέα που είχαμε να πουλούμε βιβλία, με την πιο απλή μορφή. Εμείνησκα στη μάνα μου και εγώ και ο αρφός μου, που ήμασταν που το ξεκινήσαμε στις αρχές τέγια, έξοδα 0, ενίκιο 0, ρεύμα 0, τα πάντα 0, εκτός που τα βιβλία που πρέπει να αγοράσουμε. Και εκείνα δεν και προαγοράζαμε. Τα αρκετόν ο φοιτητής, αλλά ήμασταν που θέλει, πληρωνούμαστε και μετά τα αγοράζαμε. Άρα δοκιμάστηκε η ιδέα στη πιο απλή της μορφή. Η εναλλακτική θα ήταν να πάμε κάνουμε βιβλιοπωλείο να φάμε 50.000 ευρώ, να κάνουμε μια σελίδα να φάμε 1,5 χρόνο να συνεννοηθούμε με τους προγραμματιστές, να τις θέλουμε και στο τέλος να μην δουλευκεί. Άρα με τον τρόπο να δοκιμάσαμε την στην πιο απλή της μορφή την ιδέα. Και τούτο είναι κάτι που είναι πολλά σημαντικό, γιατί είναι πολλοί που τρώνε, αν δεν είναι λεφτά, μπορεί να φάθηκε 3 χρόνια να σκέφτονται την ιδέα του και να την αναπτύξουν και να την κάνουν την τέλεια ιδέα, αλλά στο τέλος να βγει έξω και κανένας να με θέλει. Ακόμα και στο κομμάτι του φαγητού που μπήκαμε, που να πεις πώς να δοκιμάσω ρε κουμπάρε το φαΐ. Ο συνέδερος μου, ο άλλος που μείνει και καλό Παναγιώτη, και πάει και έρχεται 2-3 φορές την εβδομάδα, μέσα στον κορονοϊό, και που σκεφτόμαστε να ξεκινήσουμε, είπε: εγώ θα πιάω το περιπτερούιδα με, θα κάνω smash burgers και θα διαφημίζω του κόσμου να έρθει στον καλό Παναγιώτη να φάει μπέρκερ. Ήρθε ο κόσμος και έτρωε μπέρκερ, πρέπει να τάισε γύρω στα 1.000 άτομα και κατάληξε τον μπέρκερ του να είναι τέλειο. Γιατί δοκίμαζε τον κόσμο, ελάλεν του να μου το αρέσκει, να μου το αρέσκει. Και που ξεκίνησε η ιδέα μας, ότι θωρείς, άμα κάνεις το φαΐν, ας πούμε, να ακούσεις τον κόσμο, φαίνεται ότι υπάρχει περιθώριο. Όλες οι ιδέες μπορούν να δοκιμαστούν στην πιο μικρή τους μορφή. Και έτσι κερδίζεις πάρα πολλά πράγματα, εξοικονομάς πάρα πολλά πράγματα. Έχει φοιτητές που σπουδάζουν διοίκηση στην αίθουσα. Ναι. Οκ. Και εγώ σπουδάσα διοίκηση, και εγώ έκανα λογιστική. Σε τα πράγματα που βλέπετε, τέλειωσα και είχα ιδέα τι ακριβώς χρησιμεύουν στην καθημερινότητα ενός επιχειρηματία. Profit and loss, cash flow και taxes. Τούτα είναι πράγματα τα οποία πάλι πέσαμε σε παγίδες και γι' αυτό τα αναφέρω. Δεν είναι δύσκολα πράγματα να τα καταλάβει κάποιος. Ό,τι background και αν έχει, δεν γίνεται ένας επιχειρηματίας και να μην ξέρεις να θκευάζεις ένα profit and loss, να το κάνεις που μόνος σου το profit and loss σου, να υπολογίσεις τι κέρδος να καταφέρεις να κάνεις, να ξέρεις να κάνεις cash flow και να αντιλαμβάνεσαι τι σημαίνουν taxes. Ξέρει κάποιος τη διαφορά του profit and loss με το cash flow? Σε κάποιος που σπάζει λογιστική, απλά για να τον εκθέσουμε ότι δεν ξέρει. Όχι, κανείς? Το cash flow βασικά είναι τα πόσα λεφτά φέρνεις συστηματικά μέσα. Ναι. Το profit and loss έχει να κάνει με έναν νούμερο στην τελική που έχει να κάνει με το ανευθετικό net profit, αναρνητικό net loss. Ναι. Άρα Σωστός. η διαφορά είναι ότι υπολογίζεις τα losses στο... Ναι. Πολλά σωστά. Δηλαδή, έτσι, ένα πρακτικό παράδειγμα πάλι από το Student Life. Το Student Life, όταν αύριο έχουμε και έναν event νομίζω κοντά σας, που έρχονται, φέρνουμε εταιρείες στα πανεπιστήμια και κάνουμε δραστηριότητες. Και είναι η εταιρεία να έρθει και να πληρώσει στο Student Life έναν ποσό για να συμμετέχει στο event που διοργανώνουμε. Να έρθει η εταιρεία, εμείς να πληρώσουμε το πανεπιστήμιο, να πληρώσουμε τα πάντα, και η εταιρεία να μας πληρώσει σε 2-3 μήνες που τώρα. Μπορεί στο profit and loss να φαίνεται εισόδημα, για παράδειγμα, 1.000 ευρώ, αλλά στο cash flow, δηλαδή που μπήκαν πραγματικά στην τσέπη του Student Life, σε 3 μήνες. Άρα, εγώ για 3 μήνες πρέπει να έχω λεφτά στην τράπεζα να πληρώσω μισθούς, ενίκεια κλπ. Ώσπου να έρθει το εισόδημα πραγματικά μέσα. Και τούτη είναι μια μεγάλη διαφορά, η οποία ήταν το μεγαλύτερο μου άγχος τα πρώτα χρόνια. Δεν φαντάζεστε, εφάμε 7 χρόνια να καταφέρουμε να μην πρέπει να παίζουμε το ποιον να πληρώσουμε και ποιον θα πληρώσουμε. Πρέπει να πληρώσουμε όλους τους μισθούς. Θα πληρωθεί ο Γιάννης, να πληρωθεί πιο λίγα τόσα που χρειάζεται για την επόμενη εβδομάδα. Θα πληρωθεί ο τάδε, αν πάρουμε λίγο παρακάτω. Είναι τεράστιο βάσανο να μην μπορέσει να στήσεις ένα cash flow σωστό και να αναπνέεις. Πάει η μισή σου ενέργεια πάνω στο να διαχειριστείς τα οικονομικά σου και στο τέλος δεν κάνεις που πρέπει για να αναπτυχθεί η δουλειά. Και το μεγαλύτερο λάθος που κάνουμε είναι τα taxes. Μια εταιρεία σήμερα, αν κάνει 100.000 κέρδος, πόσα νομίζετε ότι έχει να δώσει στο κράτος? Που τις 100.000 πόσα είναι σε φόρους σου? Ναι. Ένας φόρος εντζήνος, άρα το 10.500 εφεύκουν στον εταιρικό φόρο, αλλά υπάρχει και το μέρισμα. Δηλαδή, εγώ θα κάνω μια εταιρεία με 100.000, να πιάσω, ο τρόπος που πιάνω είναι το μέρισμα μου, τα κέρδη που κάναμε, να τραβήσω λεφτά, ας πούμε, μου γίνει τα κέρδη. Για να τραβήσω εγώ λεφτά, είτε τραβήσω είτε όχι, ακόμα πιο παράλογο, πρέπει να πληρώσω κι άλλο φόρο πάνω, που είναι το ESG και φόρος άμυνας, λεφτά που διούμε για να έχουμε άμυνα θεωρητικά. Εντάξει. Και στο σύνολο των λεφτών, τέλος πάντων, να τα συνοψίσουμε, είναι 27%. Άρα από τις 100.000 πρέπει να δώσεις περίπου 27.000 στο κράτος.
Και τι παθαίνουμε όλοι, έρχεται εκείνη η ώρα που σου λέει ο λογιστής σου, εντάξει, πρέπει να πληρώσουμε τώρα τους φόρους, ο εταιρικός φόρος, ξέρω εγώ, 13,5, αν πληρώσουμε, να σφιχτεί να πληρώσεις. Ύστερα από 2 χρόνια, που είναι ο φόρος του μερίσματος, δηλαδή σου έχουν να πληρώσουμε άλλο 13.000 για το μέρισμα. Μην είναι το πράγμα. Δεν τα ξέρουμε τα πράγματα και βρίσκω και την εύκολη λύση. Είχα και πρόσφατα με ένα φίλο μου meeting, δηλαδή μου, κάτσε μου την γίνος ο λογιστής, άφηγε με χτεθειμένο και τώρα πρέπει να πληρώσω φόρους. Δεν και φταίει ο λογιστής. Είναι εμείς που φταίμε, που δεν τα ξέρουμε. Εκείνη τα ξεκινάς εταιρεία και να μην έχεις αντίληψη των βασικών πραγμάτων. Εγώ κράτον και τις 27.000 και έκανα τον μάγκα. Προσλάβουμε κι άλλον προσωπικό, αφού θωρείς η τράπεζα έχει. Ναι, αλλά που ήρθε η ώρα να πληρώσουμε τους φόρους, πανικοβλήθηκα. Πώς θα προέκυψε το πράγμα. Εν και φταίει κανένας άλλος. Εγώ σαν Γιάννης φταίω που δεν ήξερα τους βασικούς αριθμούς. Άρα όταν σας λέω και 3 αριθμούς δάμε, είναι πολλά απλή αριθμοί, ένα search να κάνετε, ένα cash flow. Τι είναι το cash flow, να κατεβάσετε έναν Excel, μπορείτε να το στήσετε. Είναι πολλά εύκολα. Χανούμαστε στα ότι μάντια ξερολογιστική, είναι και καταλάβω που οικονομικά, αλλά τούτο είναι κάτι που πρέπει να ξέρει ο καθένας. Πού είναι να βρω λεφτά να ξεκινήσω. Να το απαντήσω μετά γιατί έχει ερωτήσεις. Στο τέλος έχω μαζεμένες 8 ερωτήσεις που μάζεψα και μια από τις βασικές ερωτήσεις που κάνουν και παραπάνω που θέλουν να ξεκινήσουν είναι πού είναι να βρω λεφτά να ξεκινήσω την ιδέα μου. Να σας πω που να συζητήσω την ερώτηση είναι τους 3-4 τρόπους που υπάρχουν. Και κάτι που πρέπει να ξεθαρέψουμε πάρα πολύ για να καταφέρεις να κάνεις μια επιχείρηση, ένα project, στην καθημερινότητα σαν να την βελτιώσετε, πρέπει να χρησιμοποιάτε την πρακτική. Trial and error. Σκέφτεσαι να κάνω το τάδε πράγμα. Και κάθεσαι και παραλύσεις την πολλή ανάλυση, να δουν το πράγμα να δουλέψει, αν θα πετύχει, τι απήχηση είναι να έχει. Θέλει πολλή σκέψη. Πρέπει να φτάσεις σε έναν βαθμό να πεις είναι αρκετές οι πληροφορίες που έχω. Ακούω και ποιος είναι, νομίζω ο Ομπάμα που ήταν που έλεγε ότι αν έχω στο 60% των πληροφοριών, παίρνω απόφαση και πράττω. Δηλαδή, δεν μπορείς να είσαι 100% σίγουρος ότι το που σκέφτεσαι να δουλέψει. Άρα, δηλαδή, σου πιάει την πληροφορία και ξεκίνα. Κάμε το και μάθε που τα λάθη σου και προσαρμόσ' του. Trial and error. Trial and error. Και τούτο δουλεύει σε οτιδήποτε στην καθημερινότητά σας. Οτιδήποτε θέλετε να κάνετε, πρέπει να κάνεις για να βελτιωθείς. Δεν έχει απλά κάθομαι και σκέφτομαι, μιλώ με το chat και βάζω, μιλώ με τους παρέες μου και να καταλήξω να βελτιωθώ. Ο μόνος τρόπος είναι να αρκέψω να κάνω και να βελτιώνουμε. Εμείς έκαναμε απίστευτα λάθη. Όταν ξεκινήσαμε το Student Life, ψωνονούσαμε να γίνουμε παραπάνω προς media και είχαμε και το trends που ήταν για fashion, beauty. Φάμε τα μούτρα μας, φάμε πάρα πολλά λεφτά να το κάνουμε, εισόδημα δεν μπορούσε να έρθει που είχαμε. Μπήκαμε στη διαδικασία να κάνουμε μια πλατφόρμα να νοικιάζουμε διαμερίσματα για τους φοιτητές. Ούτε εκείνο να δούλεψε. Αλλά δεν σταματήσαμε. Είναι trial and error. Δηλαδή, έχω μια πολύ καλή ιδέα, δοκιμάζεις την και καταλάβεις, αν τελικά είναι τόσο καλή ιδέα. Είναι ο μοναδικός τρόπος και ακόμα και σήμερα μετά από πόσα χρόνια έχει, 13-14 χρόνια τέλος πάντων που είμαι στο επιχειρήν, ισχύει. Κάθε μέρα κάνουμε λάθη. Κάθε μέρα δοκιμάζουμε κάτι, λάθος και βελτιώνουμε το. Δεν ξέρω αν είναι στην κοινωνία της Κύπρου, επειδή θέλω να μιλώ μόνο για πράγματα που ξέρω, τουλάχιστον στην κοινωνία της Κύπρου υπάρχει η τάση να φοβούμαστε να κάνουμε λάθος γιατί τι είναι να πει ο τάδε. Τι είναι να πει ο τάδε. Να πούσει τώρα ο Γιάννης ότι είδες, δεν τα καταφέρε, έκαμε λάθος. Μα δεν σκέφτεται τούτο τώρα, μας σοβαρός. Πρέπει, είναι και ηλικιακό το θέμα. Και εγώ που ήμουν στη θέση σας, είχα πολύ έννοια τι λαλούν οι γύρω μου. Τώρα δεν με κόφτει τίποτε τι λαλούν οι γύρω μου. Καθώς περνούν τα χρόνια, αρκεύει και ενισχύεται πιο δυναμώνει το με πειράζει τι λαλούν οι γύρω μου και είμαι πιο άνετο να το κάνω λάθη. Αν τα καταφέρετε όσο πιο γλύωρα να νιώσετε άνετοι με το να δοκιμάζετε πράγματα, να κάνετε λάθη και αν δεν σας πειράζει που να σας περιπέξει ο παρέας σας, ο οποίος σας περιπέξει αλλά ποτέ στη ζωή του μπορεί να μην δοκιμάσει τίποτε, απλά βρίσκει την ευκολία να κάθεται και να περιπέζει τους που δοκιμάζουν. Άρα με βοηθείτε, κάνετε πράγματα και είναι ο μοναδικός τρόπος να καταλήξετε. Εγώ παιδιά, τόσο boring τα πράγματα που λαλούμε και φεύγετε από τώρα, ναι. Ναι, εντάξει. Άρα τούτα είναι τα πρώτα 5 βήματα, λαλώ τα πολλά βιαστικά, για να έχουμε και κανένα μισά ώρα να συζητήσω λίγο τις ερωτήσεις. Είναι να δείτε πόσο μεγάλη είναι η αγορά, να τη δοκιμάσετε, να μάθετε λίγο τα βασικά οικονομικά της επιχείρησης, θα δούμε τους τρόπους που μπορείτε να εξοικονομήσετε, να βρείτε λεφτά και ο μόνος τρόπος να αναπτυχθεί είναι να δοκιμάζετε και να προχωράτε. Και έχει και δύο βηματούθια στο τέλος, τα οποία είναι εκείνα που προσωπικά εγώ σαν Γιάννης είμαι απόλυτος, κάθετος ότι είναι ο μοναδικός τρόπος κάποιος να καταφέρει να κάνει κάτι μεγάλο και όχι απλά να κάνει κάτι μεγάλο, είναι ο μοναδικός τρόπος να κάνεις κάτι και να μένεις όλη μέρα πνιγμένος. Εγώ σήμερα
που μιλούμε ήταν το πρωί να πάρω. Έχω 3 κόρες. 8 χρονών, 3 και 3 εβδομάδων. Να σηκωστούν το πρωί, να τις δείσουμε, να τις πάρουμε σχολείο, να τις ταΐσουμε, να πάω μετά γυμναστήριο και μετά να έρθω δαμέ. Ακόμα είναι πιάσα δουλειά, αλλά μπορώ και κάνω το πράγμα για τον επόμενο λόγο μου να σας εξηγήσω, τα επόμενα 2 steps. Είναι η έννοια του delegate. Να μπορώ να μοιράσω δουλειές. Οι παραπάνω που έχουν δικές τους δουλειές και έξω, και έχω και εγώ φίλους μου και κάνω τους και εγώ λίγο bullying για αυτό το πράγμα, είναι «Εν βρίσκεις κόσμο». Αν είσαι κανένα να καταφέρει να το κάνει όπως το κάνω εγώ, μα αφού είναι και κοφτήτος, ρε πάλι είναι και κοφτήτος, δεν είσαι που πάνω του είναι και κοφτήτων, δεν ισχύουν τα πράγματα. Αν βάλεις έναν άνθρωπο, έβρεις έναν άνθρωπο και εξηγήσεις του τι περιμένεις που ζει να κάνει και δώκεις του την ελευθερία να περπατήσει που μόνος του, να κάνει και λίγο το zigzag του και να σου κάνει εκείνον που του είπες ότι τούτο είναι το αποτέλεσμα, μια χαρά θα τα καταφέρει. Το delegate είναι να μπορείς να μοιράσεις δουλειές και να εμπιστευτείς κόσμο. Δηλαδή εγώ ξέρω εγώ σήμερα η καθημερινότητα μου είναι στον τομέα του φαγητού. Έχει 30 πράγματα. Μπορούσα να ήμουν ο ψίστης, μπορούσα να ήμουν ο που προετοιμάζει το φαΐ, ο μάνατζερ ενός καταστήματος, ο διαφημιστής. Μπορούσα να είμαι πολλά και διάφορα πράγματα. Όμως δεν τα κάνω τούτα. Κάνω 2 πράγματα. Την ώρα μου να αποφασίσουμε να βγάλουμε καινούργια πιάτα, είμαι εκείνος που να κάτσει να πριχτέψει με το κάθε γραμμάριο πόσα ακριβώς θα μπει μες στο κάθε πιάτο. Και εκείνος που να στήσει το process για να σιγουρευτούμε ότι να μπαίνουν τα σωστά γραμμάρια. Γιατί ο τομέας του φαγητού είναι πολλά χαμηλά τα περιθώρια του, και αν χάνεις έστω και 1-2% γιατί έκαμε ένα λάθος πας στο ζύγισμα σου, ας πούμε, να επηρεαστεί το profitability μας. Άρα, κάνω τη δουλειά 1-2 φορές το χρόνο, και την υπόλοιπη περίοδο βλέπω τους αριθμούς μας, πώς πάμε σε πωλήσεις, σε food cost, σε staff cost, και μιλώ με εκείνους που πρέπει για να κάνουν τις διορθώσεις που πρέπει. Εμπιστευτήκαμε τον κόσμο. Στο Λεμεσό εμπιστευτήκαμε έναν παιδί 22 χρονών να στήσει το μαχαζί στη Λεμεσό. Το να το στήσει το εστιατόριο στη Λεμεσό σημαίνει πρόσλαβε 10 άτομα, έστησε την κουζίνα μέσα, είναι για μέ τώρα 6 μήνες και έστησε το έκαμε το είναι πετά, και τώρα να πάει στο επόμενο του βήμα να στήσει τη Λάρνακα. Εκείνο το παιδί επιβραβεύκεται, κάθε μέρα επιβραβεύκεται. Κάποιος άλλος στη θέση μου και σας το υπογράφω, θα σας ελάλεν ότι εγώ μείνω σε έναν εστιατόριο γιατί δεν βρίσκω κόσμο. Εγώ δεν συμφωνώ. Κόσμο βρίσκεις. Απλά αν ξέρεις πώς να τους εμπιστευτείς. Και είναι δύσκολο, γιατί μόλις κάνουν το πρώτο λάθος, δηλαδή, είδατε τώρα λάθος το πράγμα να το κάνει. Και ξέρεις ότι και εσύ έκαμες 300 λάθη τα ίδια, ας πούμε, ως τώρα, και έχεις απέτηση που ζει τον άνθρωπο να μην κάνει ποτέ λάθος. Και έρχεσαι, πέφτεις στην παγίδα ότι θα τα κάνω όλα εγώ. Και καταλήγεις να είσαι ο πνημένος που το πρωί στη νύχτα που λέει αν βρίσκω προσωπικό. People First που γράφει δαμέ είναι η μητρική εταιρεία. Η μητρική εταιρεία που είναι η ιδιοκτήτρια του Student Life και της εταιρείας με τα φαγητά είναι η People First. Και αμέ είμαστε τούτοι 4 συνέτεροι. Και ο λόγος που την ονομάσαμε έτσι είναι επειδή, τούτα που σας είπα προηγουμένως, πιστεύουμε τα πραγματικά. Ότι όλη η υπόθεση είναι να εμπιστευτείς ανθρώπους. Δεν είμαστε δαμέ. Είναι πολλά μικρή περίοδος που θα είμαστε σε αυτόν τον κόσμο για να θέλω να φάω τον κόσμο, να θέλω να πλουτίσω εγώ και όλοι γύρω μου να ταλαιπωρούνται. Και ό,τι προσπαθούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε εταιρείες που να προσφέρουν μια καλή θέση εργασίας στον κόσμο τους που είναι, να τους εμπιστευκούμαστε, να επενδύουμε πάνω τους και όσα παραπάνω χρόνια μπορούν να μείνουν μαζί μας, να προσπαθούμε να τους κρατήσουμε. Τι σημαίνει το People First? Όταν ήρθε η λογίστρια μας και μου να παντρευτώ Λεμεσόν, να μετακομίσω Λεμεσόν, ενώ τα γραφεία μας είναι Λευκοσία, υπήρχαν 2 επιλογές. Είτε πήγαινε στο καλό, είτε θα δουλεύεις που σπίτι, αν σε ενδιαφέρει. Και τούτον κάνει τώρα. Δουλεύει που σπίτι και μαζί μας σε 7-8 χρόνια. Άλλον People First παράδειγμα, στην περίοδο του κορονοϊού, κάτι που ήταν ας πω έτσι πολλά ωραίο, λόγω του ότι ήμασταν ανθρωποκεντρικοί, μόλις ήρθε ο κορονοϊός, είχαμε 0 εισόδημα. Άρα υπήρχε το ρίσκο να μην έχουμε λεφτά πληρώσω μισθούς. Και εκείνο που είπα των παιδιών στις αρχές στεγιάν ότι έτσι όπως πάμε, μπορεί να πρέπει τέλος του μήνα να καθυστερήσουμε μισθούς, να πληρωθείτε ξέρω εγώ, το 50% και μετά να πληρωθείτε τα υπόλοιπα. Και μόλις κλείσαμε που γίνον το call, επειδή ήταν αρκετά ανθρωποκεντρικό το approach μας, 2-3 άτομα που δεν είχαν μωρά, είπαμε μωρέ, ανοικόψαμε στα όλα μας και δώστα εκείνους που έχουν μωρά. Δηλαδή που τούτο καταλάβεις, άμα ανοιχτήσεις ένα ανθρωποκεντρικό περιβάλλον, κόφτει τους ούλους για ούλους. Και δεν μπορώ να δεχτώ ότι θα έχω στην εταιρεία μου κάποιον άνθρωπο που να νιώθει ότι είμαι σε ένα περιβάλλον μου επνεί, είναι τοξικός. Κόφτει με πολλά, τι θα πει την ώρα που είμαι και αμέσως στους παρέες του. Δουλεύω στην τάδε εταιρεία του Γιάννη και είμαι ικανοποιημένος. Ή ένας μαλάκας και μισός πιέζει μας όλη μέρα, μας σέβεται,
Κόφτει με πολλά και το πράγμα. Όχι για το ένα αυκεί το όνομα μου, γιατί δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος θα έρχεται η Κυριακή νύχτα, όπως ένιωθα εγώ που θα πει ένα σχολείο την επομένη και πιάνε με την κατάθλιψη. Δεν μπορώ να το δεχτώ ότι να το ζει για το υπόλοιπο της ζωής του. Να έρχεται η Κυριακή και επειδή αύριο να πάει δουλειά, να μου πιάει κατάθλιψη. Και να περιμένει την Παρασκευή, και να περιμένει τις διακοπές. Είναι ζωή, ρε τούτη. Και φέρουμε ευθύνη και εμείς σαν εργοδότες να στήσουμε καλύτερο περιβάλλον. Και ευθύνη και ο κάθε ένας, είναι άλλη συζήτηση τούτη, γιατί έχει τρόπο και ο κάθε ένας σας που τις δουλειές που να πάτε, μπορείτε να βελτιώσετε το περιβάλλον με 2-3 τρόπους. Θα μην το συζητήσουμε εκείνους τώρα, αλλά καταλήγει όλη η υπόθεση αν θέλει κάποιος να κάνει μια καλή εταιρεία, να έχει ένα σεβαστό εισόδημα, να έχει μια καλή ζωή, πρέπει να μπορεί να εμπιστευτεί ανθρώπους. Δεν έχει άλλον τρόπο να το κάνεις το πράγμα. Τελεία. Άρα, ό,τι θέλεις κάμε, μπορεί να πάει στο βήμα. Έμαθα, έστησα, τα προχωρώ, βελτιώνουμε. Αν θέλεις να έχεις το flexibility που έχω εγώ, γιατί τούτη είναι η ουσία, να μπορώ να έχω έναν καλό εισόδημα, να έχω flexibility, να στρέψω την προσοχή μου για που θέλω κατά καιρούς. Τώρα έχω μωρά, πρέπει να έχω και χρόνο για τα μωρά. Ο μόνος τρόπος να το κάνεις τούτο είναι να εμπιστευτείς ανθρώπους. Αυτά είναι τα 7 βηματούκια, τα οποία είπαμε τα έτσι εντάχει. Και τώρα να συζητήσουμε λίγο, να προσπαθήσουμε να το κάνουμε λίγο πιο διαδραστικό να γίνεται. Τις 7-8 ερωτήσεις που μάζεψα. Πρώτη κουβέντα είναι, δέτε τις ερωτήσεις δαμέ, είναι 8 ερωτήσεις και κάποιος να διαλέξει μια, να ξεκινήσουμε από μια ερώτηση να τη συζητήσουμε εκείνη. Όποιος είναι έτοιμος, σηκώνει sharing και λέει πάμε με τούτη. Ναι, σωστά. Η βασική διαφορά που έχει το Student Life όταν έφυγα εννοώ από την καθημερινότητα του Student Life, η επικέντρωση του ήταν να παράγει περιεχόμενο και να κάνει marketing. Άρα ήταν σαν ένα marketing agency. Τι το πράγμα σήμαινε εγώ ήμουν γραφείο κάθε μέρα, υπήρχε δημιουργικότητα, υπήρχε έλα να σκεφτούμε την πρόταση που να βγάλουμε για το τάδε brand. Είχες χρόνο. Η μεγάλη διαφορά του food industry είναι έχεις χρόνο. Η μεγάλη διαφορά είναι έχει πρόβλημα τώρα στην κουζίνα, τώρα πρέπει να το λύσεις. Υπάρχει πολλά πιο άμεσα πρέπει να λυθούν τα θέματα, δεν έχουμε χρόνο να σκεφτούμε. Αλλά εκείνο που επίστευκα και ευτυχώς έφυγα αληθινός ήταν ότι δεν έχει καμία διαφορά σε ποιον industry να μπεις, ας σαν επιχειρηματίας ξέρει 54-5 πράγματα. Είπες, έχει ψηλό κόστος να ξεκινήσει. Οι εμπειρίες μας στην αρχή βοηθήσαμε να μην κάνουμε το λάθος να πάμε να φάμε πολλά λεφτά να κάνουμε εστιατόριο. Έκανα μια μικρή κουζινούα. Αγοράσαμε την πρώτη κουζίνα 20.000 ευρώ, είχε τα πάντα μέσα, ψευτοσάσαμε την. Αν τρέπεσαι να πεις του κόσμου να έρθει, γιατί ήταν σαν την αποθήκη, αφού ήταν εστιατόριο, αλλά με 20-25.000 ξεκίνησε η πρώτη μας ιδέα στον τομέα του φαγητού. Μετά περί marketing. Ξέραμε από τις εμπειρίες μας πως κάναμε κάποια πράγματα πιο σωστά. Αν μου πεις σήμερα, Γιάννη, πάτα μια τελεία τώρα και πάμε στην επόμενη εταιρεία, είμαι σίγουρος ότι πάλι να κάνουμε κάτι καλό, γιατί είναι το ίδιο παιχνίδι ακριβώς. Ακριβώς το ίδιο παιχνίδι είναι ό,τι τομέα αν μπεις, γιατί ούτε ήμουν ο καλύτερος διαφημιστής του Student Life, ούτε ο καλύτερος content creator, ούτε ο εκπαιδευτής. Τίποτε που τούτα. Ούτε είμαι μάειρας, ούτε έχω ιδέα που φάει εν τω μεταξύ. Είμαι από τους χειρότερους κριτές ενός φαγιού. Απλά ξέρω άλλα πράγματα που είναι πιο operational, ας πούμε, μιας πώς λειτουργούν οι επιχειρήσεις. Και εκείνο το πράγμα με βοήθησε με να πάω να μεταπηδήσω στο food industry χωρίς μεγάλη δυσκολία. Λατρεύω το food industry, γιατί έχει στοιχεία που ένιχα είναι οι πρώτες μου δουλειές. Τα οποία είναι η παρέθεση, χτίζεις συνέχεια καινούργιες ομάδες. Αύριο μου να πάει Λάρνακα. Εμένα ενθουσιάζει με η ιδέα να προσλάβουμε κόσμο. Ενθουσιάζει με να δω κόσμο και να διαλέξουμε και να πω με τον άνθρωπο να ζω την καθημερινότητα μου για τα επόμενα 5-10 χρόνια όσα είναι μαζί μας. Άρα στείλουμε ομάδες πολλά πιο γλύωρα και έχει και πάρα πολλά data. Πάρα πολλά. Πωλήσεις, food costs. Και επειδή εμένα αρέσει πολλά να κάθομαι και να θωρώ αριθμούς και προσπαθώ να αποφασίσω τι θα κάνουμε παρακάτω, όλη μου η καθημερινότητα είναι για μέ και λατρεύω το. Και αν όποιος έχει λίγη εμπειρία που το φαΐν και πότε μπήκα στο φαΐν, η πρώτη του κουβέντα, Παναγία μου, πολλά δύσκολα, καλά και μπορείς. Είναι τούτη η καθημερινότητα μου, γιατί
ξέρω τι μου περνά και τι μου περνά και κάνω το πράγμα που μου περνά στον τομέα. Αύριο μου είναι άλλος τομέας, γιατί θα είναι και άλλος τομέας σε 2-3 χρόνια, πάλι τα πράγματα να κάνω και θα δυσκολευτούμε μπας στη μετάβαση. Δεν θα δυσκολευτώ σαν Γιάννης πατσίνη μετάβαση. Επόμενη ερώτηση. Κάποιος, ναι. Πιστεύετε ότι για μια επιχειρηματία είναι πιο εύκολο να μπει σε έναν industry που δεν υπάρχει αρκετός ανταγωνισμός και μετά να πάει σε έναν πιο μεγάλο, ένα πιο εύκολο να τρέξει? Πολλά καλή ερώτηση. Όταν ξεκινήσαμε εμείς στο Student Life, η αλήθεια, δεν είχε πολύ ανταγωνισμό σε εκείνα που κάναμε. Και ήταν εύκολο γιατί μπορούσες να κάνεις λάθη για πολύ καιρό, και σε πειράζε κανένας αφού είχε πολύ ανταγωνισμό και αντέξαμε λόγω τούτου. Είναι καλό να μπεις σε μια αγορά που έχει πολύ ανταγωνισμό, αν το πάρεις ότι να ξεκινήσω από το μικρό το project για να μάθω. Ίσως είναι το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος στα 25 με 35 του για να πειραματιστεί και να μάθει σε μικρό scale τι δουλεύει και τι όχι. Και αν πλεονέκτημα που έχει η Κύπρος που πολλοί λέμε μικρή η Κύπρος, δεν μπορείς να πετύχεις, δεν μπορείς να κάνεις κάτι μεγάλο. Η Κύπρος έχει πολλά χαμηλό ανταγωνισμό. Πολλά χαμηλό. Ένας άνθρωπος να βγει έξω, που το πιο απλό πράγμα. Αν εμένα μου λες τώρα σταμάτα τα ούλα και θα γίνεις υδραυλικός, είσαι να είμαι ο καλύτερος υδραυλικός. Είσαι να έχω την καλύτερη εταιρεία που υδραυλικούς. Γιατί απλά είσαι ένα professional. Ας σου είπα αύριο νερό 8 να είμαι σπίτι σου, 8 παρά 10 να μου τζαμέ. Άμα βάλεις απλά επαγγελματισμό και είσαι τυπικός με εκείνα που υπόσχεσαι, είναι να πετύχεις. Οτιδήποτε. Στο εξωτερικό είναι έτσι. Στο εξωτερικό έχει πολλά ψηλών επίπεδων και νομίζουμε ότι αν ήμουν Αμερική τώρα είσαι να μου ζάμπλουτος. Μπορεί να μην επιβίωνες. Πολλά δύσκολο να μεγαλώσαμε στην Κύπρο, τα incentives μας, οι πληροφορίες που πιάμε από την μικρή αγορά της Κύπρου, μου λέει να έλα σε σύρω ρε αν είμαι στην Αγγλία και να πετύχεις γιατί είναι μεγάλη χώρα. Άρα εγώ θεωρώ ότι το σωστό βήμα είναι ξεκίνα από κάτι μικρό, εγκαλεί η αγορά της Κύπρου, κάνω και εγώ όνειρα. Λέω υπάρχει πιθανότητα να πιάμε το φαΐν, την κουζίνα έτσι όπως είναι copy-paste και να πάμε Αθήνα, κάνω όνειρα για εκτός Κύπρου, αλλά βήμα-βήμα. Έλα να δοκιμάσω δαμέ, να μάθω που δαμέ και βλέπουμε. Επόμενη. Μάλιστα. Τούτη είναι η πρώτη ερώτηση που κάνει οποιοσδήποτε θα ξεκινήσει. Να πάμε στο συγκεκριμένο slide της ερώτησης, γιατί είναι στάνταροι τρόποι. Πού να βρω λεφτά να ξεκινήσω την ιδέα μου. Οι παραπάνω ιδέες μπορούν να ξεκινήσουν με το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα, το bootstrapping, είναι με τους τρόπους που γράφουμε στην παρέθεση, που κάποια προσωπικά λεφτά που μπορεί να μάζεψες, ένα μικρό ποσό, εσύ και ο συνέτερος σου ίσως, που το να κρατήσεις στο πλάι τη δουλειά σου ή να κάνεις κάτι project-based για να κρατάς λεφτά. Εμείς έκαναμε το Student Life να πουλά βιβλία, όχι γιατί είχε να έχει μέλλον το βιβλίο. Αφού είμαστε φοιτητές, ξέραμε ότι αγοράζω βιβλία. Ήταν εκείνο που μας εκράταν να έχουμε λεφτά, να έχουμε εισόδημα για να αναπτύξουμε τα υπόλοιπα. Και το early revenue, που είναι πολύ σημαντικό, πολλές ιδέες είναι εφικτό να έχεις εισόδημα σχεδόν από την πρώτη μέρα. Και όμως έτσι ήταν τα βιβλία, προπληρωνούμαστε τα, είχαμε λεφτά και κινούμαστε. Άρα το bootstrapping είναι αυτό που χρησιμοποιούν πάρα πολύ και αν το κάνεις με τη σκέψη που σας είπα πριν, ξεκίνα σιγά σιγά από κάτι μικρό, δεν θες πολλά λεφτά να δοκιμάσεις την ιδέα σου και θεωρώ με τον πρώτο step μπορούν οι παραπάνω να πετύχουν. Το δεύτερο είναι να χρησιμοποιήσεις λεφτά από φίλους και οικογένεια που να σε εμπιστευτούν γιατί σε ξέρουν. Το ρίσκο δάμε είναι αν τα κάνεις όμορφα, να χρωστάς σε ανθρώπους που αγαπάς και πιο δύσκολο. Αλλά αν πιστεύει και αν έκαμε στο πρώτο βήμα και φάνηκε ότι ξέρεις τώρα αν είχα άλλο 50.000, ξέρω εγώ έκαμε εμείς την πρώτη μας την κουζινούα και είδαμε ότι πάει καλά και θέλουμε 70-80.000 να κάνουμε την επόμενη κουζίνα, να νιώθα πιο confident να πάω να ζητήσω λεφτά γιατί αφού βλέπω το τι δουλεύει. Άρα αν κάνεις το πρώτο βήμα μπορεί το δεύτερο να λέει πιο εύκολο. Το τρίτο είναι που ευρωπαϊκά προγράμματα, που λεφτά που δίνει η κυβέρνηση. Δεν είμαι καθόλου φαν του συγκεκριμένου πράγματος γιατί έτσι όπως εστιμένα τα προγράμματα περιορίζουν σε πολλά σαν επιχειρηματία. Αν είναι πρέπει να κάνεις το πράγμα, πρέπει να δώσεις εξήγηση γιατί το κάνεις, ξεκινάς να το κάνεις, καταλάβεις ότι τελικά είναι το που θέλει η αγορά, πάω να το κάνω τούτο. Ναι, αλλά πρέπει να δω αρκασμό τώρα σε το πρόγραμμα που περιμένω λεφτά γιατί κάνω την αλλαγή, λίγο περιοριστικά. Και εμείς χρησιμοποιήσαμε, εντωμεταξύ που που βλέπετε εδώ, εκτός που το crowdfunding, όλα χρησιμοποιήσαμε. Άρα το πρώτο ήταν το πιο αποδοτικό πράγμα που κάναμε, το friends and family ευτυχώς πήγαινε καλά και αποπληρώνουμε. Το τρίτο, δοκιμάσαμε το εκείνο, νιώθεις καλά να πιάσεις τις 70-80 χιλιάδες, αλλά μόλις τις πιάσεις, επειδή πέρασαν και 3-4 χρόνια,
Άρα εν άξιζε. Εκείνη η φασαρία όλη που τράβησα, οι περιορισμοί που είχα, εν άξιζε. Το crowdfunding είναι κάτι που τώρα ξεκινά και σιγά σιγά στην Κύπρο. Έχει μια πλατφόρμα που λέγεται Crowdbase, που μπορείς να βάλεις την εταιρεία σου, την ιδέα σου μέσα και ο καθένας μας μπορεί να επενδύσει 50, 100, 200 ευρώ. Το crowdfunding είναι τούτη η ιδέα, ότι λαλείς είμαι ο Γιάννης, κάνω τα πράγματα, δώστε μου 200 ευρώ, να ξεκινήσω ας πούμε, να πετύχω τον στόχο να μαζέψω 100.000 ευρώ και ο καθένας που μου διότι έναν κίνητρο. Μπορεί να είναι ένα δωρεάν προϊόν, μπορεί να είναι έκπτωση για πάντα. Έτσι. Εμείς δεν το χρησιμοποιήσαμε ποτέ, αλλά είναι και τούτος ένας τρόπος. Επενδυτές. Στα πρώτα μας βήματα είχαμε επενδυτές. Ένα μικρό ποσό που έπιαμε που επένδυση. Ήμασταν πολλά τυχεροί γιατί ο επενδυτής που είχαμε, ο Ανδρέας ο Κουπάρης, δεν έμπαινε καθόλου μες στα πόθηκια μας. Ήταν απλά να βρεθούμε, να του πούμε τι κάνουμε και πώς προχωρούμε. Αλλά ξέρω πολλά παραδείγματα που μόλις πιάσεις επενδυτή, επειδή σου δώκε λεφτά και έφυγε και κράτασε πολεμό. Δεν μου κάναμε την πράγμα, Γιάννη. Ναι, αλλά πρέπει να πάμε σε δαμέ. Είπαμε να πάμε δαμέ. Είναι αρκετή η πίεση. Νομίζω για τα δεδομένα της Κύπρου, για τις πλήστες ιδέες που. Επειδή εγώ μιλώ από εμπειρία στην Κύπρο, δεν έχω εμπειρία από εξωτερικό. Για την Κύπρο, δεν θα πιένει κατευθείαν στο θέλω επενδυτή. Τα πλήστα πράγματα μπορεί να τα ξεκινήσεις που μόνος σου και χρησιμοποιώντας τα πρώτα 2 steps να τα αναπτύξεις. Τράπεζες, χρειάστηκε την περίοδο του κορονοϊού και εμείς να κάνουμε ένα δάνειο για να επιβιώσουμε. Το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να έχεις κάτι να βάλεις υποθήκη. Που συνήθως το τι έχουμε παραπάνω μας, αν είμαστε τυχεροί, κανένα σπίτι γονιού, γιαγιάς, πάλι πολύ το άγχος. Το να νιώθεις ότι μπορεί να επηρεάσω τις ζωές των ανθρώπων αν δεν τα πάω καλά. Αλλά και τη στιγμή που μπορεί να πρέπει να το κάνεις. Αρκεί να είσαι, επειδή και εμάς ήταν σε στάδιο που δείξαμε ότι πάμε καλά, ξέραμε ότι ήταν απλά πρόβλημα του κορονοϊού και έπρεπε να έχουμε λίγο καύσιμο για παρακάτω, δεν ήταν τόσο αγχωτικό. Τούτοι είναι οι τρόποι που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει για να ξεκινήσει την ιδέα του. Θέλετε, έχετε κάποια αναπορία πάνω σε τους τρόπους? Όχι. Έτυχε κανένας που σας να κάνει κάτι, να ξεκινήσει κάτι, να προσπαθήσει να πιάει λεφτά? Που την οικογένεια του φαντάζομαι ή που η μπούγκα του, γιατί στη φάση που είσαστε. Ναι. Όταν ήμασταν στο σχολείο, τυχαίων και ήταν γεωγραφική. Ναι. Εμείς ολοκληρώσαμε την ιδέα μας. Είχαμε το κάνει κάπως και να μην πω φίλους, οικογένεια, γνωστούς. Και δώσαμε τους απλά ένα μυστικό ότι βοηθήσει την ιδέα. Άρα ίσως ανταποκρίση. Ναι. Το καλό είναι ότι η Κύπρος είναι ένα άλλο θετικό, είναι ότι επειδή είμαστε supportive, ο τρόπος που είμαστε στημένοι, έχουμε οικογένειες, εγώ τώρα ας πούμε να μιλάω τη δική μου δημιουργία της γυναίκας μου, μπορεί να μαζεύουμε 100 πλάσματα. Άρα και τους 100 να τους πω, ξέρεις, δώστε μου 50 ευρώ ο καθένας γιατί θέλω να κάνω κάτι, να σου δώκουν. Έχουμε οι παραπάνω, που είμαστε ενώ και τυχεροί, έχουμε μεγάλους κύκλους, είτε φίλους είτε οικογένειες, που είναι αρκετά υποστηρικτική αλήθεια στο να βοηθήσουν τον άλλον να ξεκινήσει. Εγώ που ήμουν Πανεπιστήμιο Κύπρου και ξεκινούσαμε την πρώτη ιδέα, οι πρώτοι μας πελάτες ήταν παρέες μας. Που είχαμε κάνει ένα φόρουμ που ήταν για φοιτητές να ανταλλάσσουν σημειώσεις. Ήταν όλοι γνωστοί και φίλοι του εμπαναγραφτής να υποστηρίξουν ένα κοντά κοπέγια. Άρα το ότι έχουμε κύκλο, ενώ στην Κύπρο δεν είσαι απομονωμένος τέτοια, σίγουρα είναι καλή επιλογή για το friends and family. Θα πάμε σε άλλη ερώτηση. Ναι. Οι 4. Ποια είναι τα mass marketing tactics για έναν brand στον τομέα της εστίασης? Μάλιστα. Να ξεκινήσω από το τι έκαναμε εμείς ήταν μεγάλο λάθος. Που πάει και πίσω στην ιδέα του φίλου πίσω που είπες για delivery services. Όταν ξεκινήσαμε εμείς είπαμε αφού ξέρουμε marketing, θα κάνουμε δικό μας website, θα παίρνουμε όλο τον κόσμο και μέσα να παραγγέλει για να γλιτώνουμε το 25% που σου πιάνουν ο Foodie World. Κάνω σου, αν πουλήσω εγώ 10 ευρώ φαγητό, τα 2,5 ευρώ πιάνει τα Foodie World. Και είχαμε μπει εμείς να κάνουμε δική μας σελίδα, να το πιέσουμε. Τι αποδείχτηκε? Έφαμε πολλά λεφτά να κάνουμε την σελίδα, πολλά λεφτά να πάρουμε κόσμο που την σελίδα και δεν αγοράζαν που είχαμε. Γιατί η τεχνολογία δεν ήταν στο επίπεδο των πλατφόρμων Gino και γιατί ο άλλος προτιμούσε να έχει έναν application να παραγγέλνει από παντού. Ποιος είσαι εσύ ρε Γιάννη τώρα που πρέπει να κατεβάσω το application του Μαρινάτο για να παραγγέλνω φαΐ μια φορά κάθε τόσο? Και για μένα ήρθαμε και πάθαμε δηλαδή πήγαμε στο να κάνουμε marketing το οποίο δεν είχε αποδώσει. Μετά καταλάβαμε τα πράγματα που δουλεύουν και είναι τούτα. In-app, δηλαδή μέσα στις πλατφόρμες, το παραλληλήσουμε σαν το mall. Αν πάει μέσα στο mall, προσπαθούν τα εστιατόρια για μένα να τους δεις. Έτσι είναι και οι πλατφόρμες. Είσαι σε ένα mall και προσπαθείς να εμφανιστείς λίγο που πάνω. Είτε γιατί έχεις πολλά καλά reviews, είτε γιατί πληρώνεις να εμφανιστείς που πάνω, είτε γιατί βάλεις εκπτώσεις.
Άρα το πρώτο, το in-app είναι ένας πολύ καλός τρόπος. Οι εκπτώσεις, όπως και θα το κάνουμε, όλους κόφτει τους η έκπτωση και το discount, κόφτει μας όλους στην τσέπη μας, αν μπορούμε να εξοικονομήσουμε, σίγουρα να το κυνηγήσεις. Δουλεύουν, απλά θέλει πάρα πολύ προσοχή, αφού μιλούμε για την εστίαση, γιατί όπως σας είπα έχει χαμηλά περιθώρια και αν αρκέψεις και διάσεις εκπτώσεις συνέχεια, το τι συμβαίνει είναι ότι κάνεις λεφτά, μια νευτομαθηκιό, 3-4 και έρχεται το τέλος του μήνα και γυρεύει ο προμηθευτής, ο τάδε να τον πληρώσεις, ο υπάλληλος να τον πληρώσεις και να αρκούν τα λεφτά και εσύ να μου γίνει και δάμε. Επειδή αντί να πουλάς το φαΐ σου 100 ευρώ, λαλό το έτσι για να το απλοποιήσουμε, και τα 30 να είναι έξοδα, 30 να food cost, δηλαδή πόσα μου κόστησε το φαΐ, το packaging, η τσέντα, έρχεσαι να πουλώ το 80, επειδή εδώ κα 20% έκπτωση, αντί 30, μαζί το 30, αν το μετατρέψουμε σε ποσοστό πάλι στο 100, πάει 40, δηλαδή είναι σαν να πουλώ το φαΐ μου με 40% κόστος. Άρα το 10% που πάνω κάτω τόσο κέρδος βγάλουν τα εστιατόρια, έφυγε χωρίς να το καταλάβει και ήρθε το τέλος του μήνα και δεν ευκάλαμε τίποτα. Οι εκτόσεις είναι καλό για να κάνεις να σε δοκιμάσει ο κόσμος και μετά να σταματάς. Το organic content νομίζω ζείτε το κι εσείς πολλά. Το πλεονέκτημα είναι ότι έχεις τόσον κόσμο που του αρέσει να βγάλει content, δοκιμάζει φαγιά πάλι που μόνος του και έχει απήχηση το πράγμα. Δηλαδή μπαίνεις σε ένα βιντεάκι που κάποιος δοκίμασε το φαΐ σου, ας πούμε, και βλέπεις ότι έχει 300 saves. Μα τα 300 είναι πιθανός να είναι πελάτης που για να το δοκιμάσει και φύλαξε το. Άρα τα social media, κυρίως το organic, δουλεύει πολλά, να μην είναι πληρωμένη διαφήμιση. Και επειδή μιλούμε για φαΐ, μπορεί να είναι το τελευταίο bullet point, αλλά είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, αν δεν κάνεις τα άλλα ουλά, τσίνο μόνο να μπορείς να κάνεις, να είσαι γλίωρος, δηλαδή παραγγέλει ο άλλος, εμάς προσπάθεια μας είναι να λαλούμε σε 15 λεπτά είναι έτοιμο. Άρα να φτάσει κοντά στον πελάτη σε 30 λεπτά. Εντάξει, μεσημέρκα που είναι πανικός μπορεί να μην είναι ρεαλιστικό να το πετύχεις, αλλά αν είσαι γλίωρος και πάνω απ' όλα consistent, δηλαδή έπια μαρινάτο, το μαρινάτο έρχεται το ριζούι, τούτη ποσότητα, τούτον το κόσλο και το είδος. Τούτη γεύση που κρέας. Αν κάθε φορά μπορώ και παραδίδω το πράγμα, χτίζεις repeat πελάτες, γιατί ξέρουν τι να περιμένουν. Ένα πράγμα που μου είπαν μόνο έναν παιδί που δουλεύει στα Fridays ήταν ότι, που του το είπαν και εκείνου, και δεν το καταλαβαίνα τότε, δηλαδή το αν είσαι 7 από τα 10, σαν φαΐ, πρέπει να είσαι 7 από τα 10 κάθε φορά. Όχι να είσαι 9, 5, 7. Και είναι το σκαμπανέβασμα, αν κάποιον πελάτη να πει δεν θα ξαναπιάω από τον, αφού κάθε φορά είναι διαφορετικό γεύση, ποσότητα. Άρα το να είσαι consistent με την ποιότητα του φαγιού θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό marketing tactic, γιατί και το marketing είναι το προϊόν σου και εκείνο μιλάει για σένα. Έχει και άλλα μικρά πράγματα που μπορεί να κάνει κάποιος, αλλά μιλούμε για το έχω περιορισμένο προϋπολογισμό και προσπαθώ να πετύχω το maximum. Τούτοι οι τρόποι δαμέ είναι οι πιο αποδοτικοί που τις εμπειρίες μας μέχρι σήμερα. Σε 2-3 χρόνια μπορεί να αλλάξουν. Μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα. Μπορεί organic content να μην έχει πλέον. Να πρέπει να πληρώνουμε. Μπορεί τα in-app, είναι τόσο crowded, να ξέρεις μια πλατφόρμα στη Λευκοσία, μπορεί να έχει 800 εστιατόρια. Πολύ δύσκολο να εμφανιστείς που πάνω. Ως που πολλοί ρίσκουν οι επιλογές, να είσαι και πιο δύσκολο για το παιχνίδι του, να πιάσεις την προσοχή του πελάτη μες στην πλατφόρμα. Πάνω σε το σημείο. Στο θέμα να έχει δικό σας website για το μαρινάδο, ξέρω, μπορεί να έχει κάποιον τρόπο να τραβήσει τον κόσμο, αντί να παραγγείλει που το wall και που το φρούτι, να παραγγείλει που το website. Ναι. Ένας του πλατήλικο παραγγέλω συχνά, αλλά ίσως αν παραγγείλεις το website θα πιω delivery. Ναι. Οπότε γιατί να δω στο wall, υπάρχει στο wall να δω για 3 ευρώ delivery. Παραγγείλω από το website, που είναι το ίδιο, είναι το ίδιο καλή, ξέρω, πιο εκατομμυρά. Ναι. Αλλά να δείξω 3 ευρώ delivery. Έχεις δίκιο. Εν τούτες οι προσπάθειες που κάναμε και εμείς, ήταν δωρεάν delivery, ήταν έκπτωση, αλλά εμείς στο σκεπτικό του ότι θέλουμε να μεγαλώσουμε, ο σουβλιτζής έχει δικό του delivery. Ναι. Σωστός. Χωρίς να θέλω να πω κάτι για έναν άνθρωπο, πολύ πιθανόν και όσον delivery να δική του μοτορούα, να μην είναι υπάλληλος του γραμμένος, τέτοια πράγματα. Αν θέλει να μεγαλώσεις όπως θέλαμε εμείς, δεν μπορείς να πάει με το ένα εργοδοτό όποιον φτάσω, πρέπει να το κάνεις νόμιμα. Αν βάλεις κάτω τους αριθμούς, του να έχεις δικό σου delivery fleet και να συντηράς δική σου σελίδα, και είναι το 25 που σου πιάνουν τα applications, κοστίζει σου τόσα. Άρα εμείς ήρθαμε και είπαμε, αφού πάνω κάτω η έκπτωση που να σου δω για να έρθεις κοντά μου. Το να έχω προσωπικό δικό μου delivery που να κάθεται για κάποια ώρα, αφού είναι και συνέχεια να πιένει και αρκετέ, είναι παρόμοιο με το να είμαι μες στις πλατφόρμες
Εν τω που προσπαθούσαμε. Ήρθε κόσμος και πιάνε από εμάς, αλλά δεν ήταν βιώσιμο. Γιατί προσπαθούσαμε μόνο με προσφορές, μόνο με εκτόσεις, να έχουμε delivery δικούς μας και ταλαιπωρούμαστε. Μπως αύριο, δεν μπορώ να έρθω. Δεν μπορεί να πει και τίποτε. Εντάξει, μην έρθεις αύριο, μα μην ίσκεις έτσι, θωρείς γύρω, ποιος είναι να πάρει το φάιν τώρα. Ο Γιάννης με το Ford Focus να γυρίζει στη Λευκοσία να βρίσκει να βάλει τη τσεντούα. Αν τα βάλεις όλα κάτω, και εσείς εκείνο που θέλαμε να κάνουμε εμείς θέλαμε να κάνουμε στη Λευκοσία και να πάμε και στις άλλες πόλεις, είναι λίγο δύσκολο. Αν είμαι ο σουβλιτζής της περιοχής και θέλω και έναν 30% να το φέρνω από δικό μου κανάλι, είτε είναι τηλέφωνο, είτε website, μπορείς να το κάνεις. Απλά δύσκολο να το κάνεις scale, το πράγμα. Είχε ακόμα ένα πάνω στο... Ναι, βασικά το πιο σημαντικό είναι να στήσεις το δικό σου brand. Και μια ερώτηση πάνω σε τούτο. Ναι. Ο τρόπος που λειτουργεί είναι υποκατάστημα που γίνεται ας πούμε ενός εστιατόριου σας ή μπορεί ή σκέφτεστε στη συνέχεια να γίνει κάποιο franchise με το οποίο να αγοράσει τα δικαιώματα κάποιος άλλος και να στείλει το δικό του κατάστημα. Πολλά καλή απορία. Ήταν από τις σοβαρές συζητήσεις που κάναμε πώς να αναπτυχθούμε στον τομέα. Εβάλαμε τα σε μια ζυαρκά, το να κάνεις franchise, δηλαδή να έρθει κάποιος και να του πω θα σου δω το μαρινάτο, το flipstick και το μακάι, θα κάνεις την κουζίνα, θα το λειτουργήσεις έτσι και θα μου διάσεις 5% που παράγεις. Θα ήταν δύσκολο να επιβιώσει και εκείνος, γιατί θα του πιάνα το 5% που είναι σημαντικό για τα μεγέθη της Κύπρου και θα χάναμε και εμείς πάρα πολλά, γιατί το να τα τρέξουμε από μόνοι μας, σαν εταιρεία η οποία μπορεί και εμπιστεύεται κόσμο, η δυσκολία είναι για να μεγαλώσεις είναι ότι θέλεις λεφτά και θέλεις να επενδύσεις σε κόσμο. Επειδή μας έφυγε εύκολα το πράγμα να επενδύσουμε σε κόσμο, θεωρήσαμε ότι είναι καλύτερο εμείς να αναπτύξουμε πόσες να κάνουμε στην Κύπρο. Είπαμε 4-5 κουζίνες, είναι 100. Άρα πήγαινε σε franchise μοντέλο. Είπαμε τόσες που είναι, θεωρούμε ότι μπορούμε να ισχυριστούμε, να αναπτυχθούμε με 4-5 κουζίνες, 40-50 άτομα προσωπικό. Franchise, που σας είπα προηγουμένως, κάποια όνειρα για εξωτερικό, μπορεί να έχει παραπάνω λογική να βρεις ένα συνεργάτη σε μια χώρα και να το πάρεις με franchise, γιατί δεν έχεις ούτε πολύ καλή αντίληψη της αγοράς, ούτε σαν οικογενειάρχης που είμαι εύκολο μου να είμαι πολλές ώρες. Άρα μπορεί ένα πείραμα του franchise να είναι για εκτός Κύπρου, να έχει λογική. Πάνω σε αυτόν κάτι. Θα δούμε ξανά τις ερωτήσεις. Έχουμε άλλο 5 λεπτά. Οι 5. Και εσύ φέρε μου κι άλλα που σκέφτεσαι. 5 και 8. Πώς είναι να έχεις συνέτερους ειδικά όταν είναι φίλοι. Ένα πράγμα που δεν θα ξεχάσω ποτέ μου. Είμαστε 4 συνέτεροι. Οι δυο μοιάζουν πολλά στον τρόπο που σκεφτούμαστε και λειτουργούμε. Η κόντρα που είχαμε από τον καιρό που ξεκινήσαμε μέχρι να τα βρούμε ήταν πολλά μεγάλη, τόσο που διαρωτούμε και τόσο αντέξαμε να μην μπούμε να τεκανεί. Ήταν το χριστουγεννιάτικο πάρτι του Student Life, νομίζω 13-14, 1-2 χρόνια μετά που ξεκινήσαμε. Είμαστε μες στο γραφείο κάτω του δεύτερου ορόφου και μαλώναμε και μετά έφυγαμε πάνω στον τρίτο ορόφο σαν να μην συμβαίνει τίποτε, γιατί είχε το χριστουγεννιάτικο πάρτι και πρέπει να έχουμε καλή διάθεση. Όμως ήταν το turning point που είπαμε ρε κουμπάρε, αφού μοιάζουμε, εσύ είσαι πολλά καλός, και εγώ είμαι πολύ καλός, υπήρχε τόσο σεβασμός, ας πούμε. Έλα να δούμε πώς να δομήσουμε τα responsibilities μας για να ξεκαθαρίσουμε πού δουλεύει ο καθένας και να μην κουτουλούμε. Και πλέον, επειδή πρόσλαβα και φίλους μου, κάποια πετύχαν, κάποια δεν πετύχαν, με τα κοπέγια που είναι συνέτεροι μου, τούτον πώς άλλα που κουτουλούσαμε, επάντρεψα τον και πριν 1 χρόνο. Δηλαδή, αν έρθεις και βάλεις δουλέψεις πατσιν τη σχέση, φκένει. Το respect και το trust υπήρχε, δηλαδή δεν έχω καμία αμφιβολία να με κλέφκει ο συνέτερος μου, η Τζίνη. Ακόμα και που στέκουμε δαμέ, κάποιος άλλος μπορεί να πει, αν ήταν συνέτερος μου, τώρα ο Γιάννης είναι τώρα την ώρα του στο πανεπιστήμιο και δουλεύει να βγάλω παραπάνω λεφτά. Επειδή όμως και εγώ κάνω το ίδιο respect ή στα θέλω το συνεταίρο μου, υπάρχει το mutual respect. Κάποιου αρέσκει του να βγάλει content, κάποιου αρέσκει του να είναι στον καλό Παναγιώτη και να κάνει μπέρκερ και να είναι στην πούγκα του που μπαίνουν Τζίνα γιατί είναι στο κέφι του που το κάνει. Πρέπει να υπάρχει τόσο σεβασμός ή στα θέλω του καθενός. Και είναι πολλά σημαντικά τα responsibilities. Δηλαδή αν πεις, εγώ σαν Γιάννης, ας πούμε τώρα στο φαΐ, δουλεύω με τον άλλο συνεταίρο, τον Ανδρέα, που ήταν και που κάνει τα μπέρκερ, και έχει κλείσει προς το φαΐ. Αντιλαμβάνεται το φαΐ. Δεν είναι αυτό που το φαΐ που κάνουμε είναι καλό ή όχι. Είναι δουλειά δική του. Σέβομαι, εμπιστεύομαι ότι ξέρει καλύτερα. Τι είναι τα responsibilities του. Όσον αφορά τα οικονομικά, τώρα που σκεφτόμαστε να ανοίξω ελάρνακα, δεν είναι να κάτσω Ανδρέα να παίζει με αριθμούς. Είναι να κρεπάρει το κεφάλι του.
Λαλεί, κάμε τα και έλα τα συζητήσουμε. Άρα κάνει ο καθένας εκείνο που πρέπει και την ώρα που αν είναι θέμα οικονομικό να πει αφού δική σου ευθύνη και να διαφωνούμε λίγο, να πει go for it. Αν είναι διαφαή, να πω εγώ το ίδιο πράγμα. Αλλά και τα formal agreements, δηλαδή είμαστε συνέτεροι, εντούν τα ποσοστά μας, εντούν τη μισθή μας, πρέπει να γίνουν γιατί μπορεί να έρθει η ώρα που καλώς ή κακώς να έρθει ένα clash που να καταλήγει στο τι υπάρχει κάτω γραμμένο νομικό. Εγώ είμαι πάρα πολλά φαν του να. Ας πούμε τώρα, υπάρχει πιθανότητα να προσλάβουμε ένα αδερφή ενός που του συνέτερου. Δεν έχω πρόβλημα. Είναι θέμα να έχουμε οικογένειες μέσα στις δουλειές μας, αρκεί να υπάρχει τούτος ο σεβασμός ότι το πράγμα που κάνεις είναι καλό. Δηλαδή να δεχτείς και εσύ που έρχεσαι μες στη δουλειά και να δουλέψεις με τον Γιάννη, τον ανιψιό σου, ότι να σε δείξεις σαν μάστρο σου, γιατί τούτη είναι η ευθύνη του. Είναι πιο δύσκολο, είναι πιο εύκολο να είσαι λίγο πιο straight, ας πούμε, με άτομα που είναι συγγενείς, αλλά εμένα αρέσκει μου πολλά γιατί αν είναι άνθρωποι που τους αγαπάς, που έχεις καλή σχέση, ξέρεις ότι έχω άτομα που τους κόφτει, που κόφτει του και για το Γιάννη σαν άνθρωπο και για τη δουλειά. Δύσκολο, αλλά με τους τρόπους μπορείς να το πετύχεις. Έχεις κανένα συγγενή να ξεκινήσετε μαζί δουλειά. Να πρέπει να το δουλέψετε πολλά. Εγώ και όπως λέω είναι όπως όλες οι σχέσεις. Εγώ με τη γυναίκα μου είμαστε μαζί, ξέρω, 18, σχεδόν 20 χρόνια, που τον καιρό μου είμαστε λύκειο. Ότι είναι ξέρα. Εντάξει, χώνεψε το, γιατί υπήρχε πάντα τον τοξιάνο τις ημερομηνίες. Αλλά ακόμα και εκείνη η σχέση, ας πούμε, δεν ήταν με λιγάλα. Πρώτα χρόνια ήταν που σε βρίσκω, που με βρίσκεις. Αλλά δουλέψαμε πάρα πολλά και φτάσαμε σε έναν βαθμό, πάλι, mutual respect, τι αρέσκει του καθενός. Και το επιχειρήν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όπως προσπαθείς να βρεις το ζευκάρι σου, και προσπαθείς να βρεις ένα συνέτερο και πρέπει να το δουλέψεις. Και είχαμε και την ερώτηση 8. Αντιμόνοι και τούτη. Τι κινήσεις θα πρέπει σε έναν να κάνει για να μεγαλώσει. Ωραίο. Όσον αφορά την καριέρα, δηλαδή πώς, το επιχειρήν και σημαίνει για όλους και πιστεύω ότι είναι πολύ καλό αν θέλετε να το δοκιμάσετε και να καταλάβετε αν σας πάει τούτη η καριέρα ή όχι, αλλά για την πλειοψηφία που εσάς που να πάτε δουλέψετε κάπου, ένας τρόπος είναι να καταφέρετε να ανελιχθείτε, να πιάτε παραπάνω λεφτά, να πιάσετε παραπάνω ευθύνες. Εμένα όταν έρχεται ο Γιώργος, το παιδί μου σας είπα που ανοίξαμε στη Λεμεσό, ο Γιώργος ήταν assistant manager στη Λευκοσία, άρα περιορίσαμε τον οτσάμε. Όταν μου είπε, ξέρεις Γιάννη, εγώ έχω όνειρα, θέλω να απολύνει η δουλειά μου, κατάληξα και είπα τότε, ρε Γιώργο, για να μπορώ να σου έχω παραπάνω λεφτά, πρέπει να λάβεις παραπάνω ευθύνες. Πιο σημαντικές ευθύνες. Δεν σημαίνει να δουλεύεις παραπάνω ώρες. Πιο σημαντικές ευθύνες όμως. Την ώρα που πέφτουν μπόμπες μες στην κουζίνα, δεν θα λύσει τα προβλήματα ο Γιάννης, να τα λύσεις εσύ, γιατί εσύ είσαι ο υπεύθυνος της κουζίνας. Άρα, όταν είπε ο Γιώργος, φυσικά να κάνουν το πράγμα, και έχει 6 μήνες που πάει και έρχεται Λεμεσόν κάθε μέρα, έπιανε και παραπάνω λεφτά, έχει και προοπτικές να ανελιχθεί κι άλλον. Άρα είναι ευθύνες. Μην μπείτε σε μια εταιρεία και πείτε, τόσα μου διούν, εγώ τσαμέν να κάνω, μα και να περιπέζουν τούτοι. Ή μπαίνετε σε ένα σχολείο το οποίο θα σας πληρώνει, η πρώτη σας δουλειά είναι τούτη διαφορά με το πανεπιστήμιο, δεν το πληρώνετε δαμέ, αλλά μπαίνετε σε μια εταιρεία που θα σας πληρώνει και μπορείτε να την εκμεταλλευτείτε, να μάθετε, και αν είσαστε τυχεροί και πέσετε και σε κανέναν καλό εργοδότη, μπαίνετε και πείτε του. Γιάννη, θέλω να μεγαλώσει η καριέρα μου δαμέ. Είμαι ικανοποιημένος με την εταιρεία, πιστεύω στα πράγματα που πιστεύεις, αλλά οικονομικά θέλω και εγώ, κάνω και εγώ τα όνειρα μου. Τι ευθύνες μπορώ να αναλάβω για να μου δώκεις και εσύ παραπάνω λεφτά. Να το βάλετε και για τον εργοδότη να ψαρώσει λίγο, μπορεί να μην μπορεί να σας απαντήσω λόγια, ας το σκεφτεί λίγο και μετά, αλλά με τον τρόπο μεγαλώνει κάποιος σε επίπεδο καριέρας να αναπτυχθεί, πιάνοντας παραπάνω responsibilities. Και το πρώτο, το build high value skills, για εμένα σήμερα, αν θα γύρευκα κάποιον άτομο να έρθει κοντά μας, θέλω να συζητούν δύο πράγματα. Να μην ψάρωνει με τα προβλήματα, δηλαδή ήρθε πρόβλημα, πέμπουν πώς να λύσουμε. Να μπορεί να έχει την άνεση να πει τούτο είναι το πρόβλημα. Έλα να προσπαθήσω να το σπάσω στους λόγους που έχω το πρόβλημα και να προτείνει λύσεις. Όχι να έρχεται και να μου λέει, έχω ένα πρόβλημα. Εντάξει, ξέρω το και εγώ ότι έχω ένα πρόβλημα. Έχεις κάτι να προτείνεις για να λύσουμε το πρόβλημα. Αν κάποιος έχει το mindset ότι εγώ βλέπω το πρόβλημα και προσπαθώ να το λύσω, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί τα πλήστα πράγματα είναι να μας τα κάνει το AI. Εγώ ο καλύτερος μου φίλος τώρα είναι το chat. Μιλώ του σαν να είμαστε παρέες. Ήρθα και έστησα το και λαλό. Θέλω εσύ τώρα, ξέρει κάποιος που σας, να πω ένα παράδειγμα που ξέρει, το Steve Jobs που έκαμε την Apple.
Λέω του θέλω να είσαι ο Steve Jobs, θα σου λέω πράγματα και θα μου απαντάς σαν που είναι εκείνος. Δηλαδή μιλώ του και πιάνω σε εισαγωγικά την άποψη του ανθρώπου. Γράφω email με το chat, βγάλουμε συνταγές με το chat, κάνουμε τα πάντα με το chat. Άρα δεν θέλω ένα σεφ που να έχει την ικανότητα να σκέφτεται και να μου κάνει το καλύτερο φάιν του κόσμου. Θέλω ένα σεφ που να μπορεί να μου λύσει προβλήματα μέσα στην κουζίνα και να χειρίζεται προσωπικό, να μπορεί να κάνει management. Και εδώ ισχύει σε όλες τις δουλειές. Γιατί πάμε να καταλήξουμε στο πολλά από τα πράγματα που σπουδάζουμε να κάνουμε στη δουλειά να τα αντικαταστήσει το chat. Πάμε και στο τελευταίο που είναι το financial, γιατί ξέρω ότι πρέπει να φύγετε. Πρέπει να ξεκολλήσουμε, γιατί και εγώ έκανα το, που την ιδέα όσα λεφτά πιάνω, τρώω τα. Δεν πρέπει όσα λεφτά πιάνετε να τα τρώτε γιατί θέλετε να πάτε ταξίδι, γιατί θέλετε παραπάνω σε ρούχα, σε φαγιά, σε οτιδήποτε του αρέσκει του καθενός. Πρέπει να καλλιεργήσετε το mindset του φυλάω λεφτά. Κάνω 1.500, πρέπει να καταφέρω να μου μηνίσκουν 200 στην πάντα. Και δεν έχει εμπορώ να το κάνω ρε το πράγμα. Έχει τρόπους. Πρέπει να λιάνεις τις απαιτήσεις σου και τα έξοδα σου. Αν δεν καταφέρεις να ζεις με λιγότερα λεφτά από ό,τι πιάνεις, να είσαι πάντα από το ποντικούι που είναι μέσα στον τροχόν και βουρά, και ποτέ δεν φτάνει να κάνει τίποτε. Γιατί φαίνεται ξεκάθαρα και από έρευνες, αν πιάνεις 1.500 και σε τούντο mindset να τρώεις. 2, 3, 5, 10 να πιάνεις, αν είσαι τούντο mindset, θα τρώει 50 λεφτά. Εγώ μπορούσα να έχω έναν πολλά καλύτερο αυτοκίνητο που έχω σήμερα. Δεν θέλω το πράγμα. Δεν θέλω να πάω στην τρίχα. Έπια έναν που το σηκώνει η τσέπη μου, να έχω και κάποια λεφτά στην πάντα, να είμαι πιο ήρεμος. Για κάποιο λόγο, δεν το έχουμε καλλιεργημένο το πράγμα στην Κύπρο. Τούτο είναι κυπριακό φαινόμενο. Δεν υπάρχει τούτη αντίληψη να περνούμε λιγότερα λεφτά. Και υπάρχει και το investing, που είναι τεράστιο θέμα συζήτησης, να μην το πούμε τώρα. Αν καταφέρει και φυλάει λεφτά, έχει και πολλά εύκολες πλατφόρμες πλέον που τους βάλεις 100 ευρώ. Επενδύονται από μόνες τους και μπορούν να σου φέρνουν έναν 6, 7, 10%. Ακόμα και 3, στη Revolut, ρε παιδιά. Ανοίξετε σε κάποιον που σας που χρησιμοποιεί τη Revolut. Μάλιστα. Ανοίγετε απλά ένα account μες στη Revolut, πάτε για που σου λέει πρόσθεσε καινούργιο account και έχει κάτι που λέγεται site. Κάπως έτσι λέγεται site account, που σου διά interest. Δηλαδή, εγώ αν βάλω 50 ευρώ, θα μου διά 2,5%, πας τα 50 ευρώ. Αν βάλω 1.000 ευρώ και έχω τα και κάθονται μέσα στη Revolut με το account, θα πιάω 25 ευρώ τέλος. Όχι, θα πιάνω, τρόπος που κάνει είναι 25, διάσου τα με την ημέρα. Έρχεται και διαιρά τα 25 ευρώ και διάσου 50 cent την ημέρα. Εν τρόπος επένδυσης σε εισαγωγικά τους, γιατί δεν έφυγες τα λεφτά σου σπίτι σου, φυλάμε να είσαι μια τράπεζα που απλά τρώει σου. Όμως πρώτα απ' όλα ελάτε, δουλέψετε να χτίσετε μια καλή καριέρα, προσπαθήστε να περνάτε με λιγότερα, βάλετε τα στο πλάι και αν σας ενδιαφέρει και το investing, ένα search να κάνετε, θα τα μάθετε όλα. Δεν θέλετε ούτε το Γιάννη ούτε κανένα να σας τα πει. Έχετε το ίντερνετ και μπορεί να βρείτε ό,τι θέλετε εκεί μέσα. Ελπίζω να ήταν χρήσιμα τούτα που είπαμε, ήταν έτσι εντάχει. Ειλικρινά ξαναλώ σας το όποιος θέλει μπορεί να μου στείλει με πάντα available. Θα βρω την ώρα να συζητήσουμε αν έχετε κάποια ιδέα, κάποιον προβληματισμό. Θα ήταν χαρά μου. Thank you.